Κοίτα, Amstel Pills. Και ξέρεις, σκεφτόμουν να φτιάξουμε κι εμείς τη δικιά μας Pills. για αυτούς που ξέρουν και την πίνουν στο σωστό ποτήρι. Στα σωστά μέρη. Και η πλούσια γεύση της σε κάνει να μιλάς με πλούσιο λεξιλόγιο. Διακρίνω μία εσωτερική συνάφεια ανάμεσα στη γεύση και την παρασκευή της. Ενδελέχεια. Αναντίλεκτα. Ρε Σιμπίλ, και που θα βρούμε 3 ποικιλίες λυκίσκου σαν την αυθεντική συνταγή της Amstel Pills. Μάνος. Ποια Amstel Pills? Τη δικιά μας? Θα την πούμε Bills. Το Μάνος δεν βλέπω. Amstel. Γιατί έτσι μας αρέσει.